Και η Σάιμονς Γκέρ που θα συμπληρώσει το όμιλο της πρώτης υποδρομίας. Έτοιμα τα λόγια για την εκκίνηση. Δόθηκε κίνηση της πρώτης υποδρομίας. Καθυστερεί ο Σκόρχερ για την πρωτοπορία με γρήγορη εκκίνηση η Ντάνια. Σελεσάου ακολουθεί δεύτερη, Σάιμονς Γκέρ πιο πίσω, Τίβερης εσωτερικά. Ακουρσοτού, ο Σπίκερ ακολουθεί πιο πίσω με τη Διαμάντου. Τώρα βελτιώσει σημαντικά τη θέση της Ντάνια στην πρωτοπορία. Κοντά η Σάιμονς Γκέρ, Διαμάντου επίσης, Σελεσάου εσωτερικά. Σπίκερ, Ακουρσοτού, ο Τίβερης, ο Σερ Μπάμπος. Μακρινίτσα, μαγεμένος, Βαλίστρα, ο Σκόρχερ που καθυστερήσει στην τελευταία θέση στο 700 στην πρωτοπορία. Αντάνια. Ένα μήκος μπροστά από τη Σάιμονς Γκέρ, ένα μήκος πιο πίσω είναι η Διαμάντο με Σελεσάο, Σπίκερ, Ακουρσοτού εσωτερικά με τον Τίβερη αλλά και ο μαγεμένος και τον Σερ Μπάμπο να προσπαθούν να βελτιώσουν τη θέση του στο 500. Η Ντάνια πρωτοπόρος, 1,5 μήκος από τη Σάιμονς Γκέρ. Σελεσάο, Σπίκερ, Σελεσάο μαγεμένος κάνει μια δυνατή επίθεση αλλά και ο Σερ Μπάμπος με την Μακρινίτσα που χάνει αυτή τη στιγμή όμως διάδρομο. Αποσπάται με τη ίσονη ευθεία τώρα η Ντάνια. Προηγείται 3 μήκη αλλά έρχεται με δύναμη τώρα ο Σερ Μπάμπος για να περάσει στη δεύτερη θέση. 2 μήκη να καλύπτει τώρα την πρωτοπόρο Ντάνια. Τελευταίο 200. Η Ντάνια όμως κρατά την πρωτοπορία. 2 μήκη μπροστά από τον Σερ Μπάμπο, ο οποίος κάνει μια τελευταία προσπάθεια και αυτή τη στιγμή παλεύει και περνάει την Ντάνια. Σερ Μπάμπος στην πρωτοπορία, η Ντάνια στη δεύτερη θέση. Φίνις τώρα κάνει η Μακρινίτσα. Ο Σερ Μπάμπος με δυνάμεις θα κερδίσει καθαρά την Ντάνια με τη Μακρινίτσα και τον μαγεμένο στην τέταρτη θέση. Βλέπουμε στο πλάνο μας τον Σερ Μπάμπο, ο οποίος επιβεβαίωσε τον τίτλο του φαβορί. Βλέπουμε στα τελευταία μέτρα παλεύει για λίγο με την Ντάνια. Στο τέλος θα περάσει και θα κερδίσει με 2 περίπου μήκη την Ντάνια, Μακρινίτσα και μαγεμένος. Στην τέταρτη θέση απόλυτα ενδεδειγμένα άλογα διαμορφώνουν το forecast, το τρίο που το μεταφερόμενο αλλά και το τετρακάστ.